Παιδιά, σας έχει τύχει ποτέ να θέλετε να κλάψετε στη δουλειά? Γιατί εγώ τις προάλλες αυτό έπαθα. Ερχόταν για αρκετές μέρες μια κοπέλα στο μαγαζί. Πάντα μόνη της, πάντα στο ίδιο τραπέζι και πάντα την ίδια παραγγελία. Έπαιρνε ένα καφέ, άνοιγε το λάπτοπ της και καθόταν με τις ώρες. Δεν μιλούσε καθόλου. Ήταν ευγενέστατη, αλλά φαινόταν ότι είχε άγχος και κάτι την προβλημάτιζε. Κάποια στιγμή τη ρωτάω: μπορώ να σε βοηθήσω κάπως? Και μου λέει: ναι. Απλά κάθε μέρα έρχομαι εδώ γιατί κάνω ετήσια δουλειά και με βοηθάει να συγκεντρώνομαι. Από εκείνη τη φορά ήξερα πάντα την παραγγελία της. Δεν χρειάζεται καν να μου πει τι θέλει. Και μια μέρα μπαίνει χαμογελαστή. Πρώτη φορά την είχα δει τόσο χαμογελαστή. Κάθεται στο ίδιο τραπέζι και μου λέει: αυτή τη φορά δεν θα πάρω το συνηθισμένο. Τη ρωτάω γιατί και μου λέει: γιατί σήμερα ήρθα να το γιορτάσω. Με πήραν επιτέλους στη δουλειά. Και σήμερα θα φάω και φαγητό. Και δεν ξέρω, τότε κάπου συγκινήθηκα, γιατί για αυτήν αυτό το τραπέζι, αυτός ο καφές και αυτός ο χώρος ήταν μέρος την προσπάθειά της. Και τελικά αυτό μου αρέσει τον Ντεβέρο, ότι ο ένας έρχεται για καφέ, ο άλλος έρχεται για φαγητό, ο άλλος έρχεται για ποτό, αλλά ο καθένας κουβαλάει τη δική του μικρή ιστορία, που τελικά γίνεται και δική μας. Εσύ έχεις συνδέσει ποτέ ένα μαγαζί με μια σημαντική στιγμή σου? Πες μου στα σχόλια την ιστορία σου, θα χαρώ να τη διαβάσω.